Η δωρεάν παιδεία μοιάζει ίσως το συντομότερο ανέκδοτο στην εποχή μας. Και αυτό γιατί η παιδεία δεν είναι δωρεάν, αλλά είναι ακριβοπληρωμένη. Άλλωστε είμαστε από τις χώρες που είμαστε πρώτοι σε ιδιωτικές δαπάνες. Και βεβαίως από την άλλη μεριά είμαστε από τις τελευταίες χώρες όσον αφορά τις δημόσιες δαπάνες για την εκπαίδευση. Είναι αλήθεια ότι πολλές φορές μιλάμε για ακριβοπληρωμένη αμάθεια. Αυτό έχει στοιχεία αλήθειας. Δεν μπορούμε να είμαστε ευχαριστημένοι από το εκπαιδευτικό σύστημα και από τις γνώσεις που παίρνουν τα παιδιά μας. Αυτό γιατί υπάρχει η στενή ειδίκευση. Θα έλεγα ότι πολλές φορές το σχολείο παρέχει πακέτα αποσπασματικών γνώσεων στους μαθητές. Τα παιδιά δεν παίρνουν ουσιαστική μόρφωση, ολόπλευρη μόρφωση. Τα παιδιά δεν μπορούν να σχηματίσουν μια ολοκληρωμένη εικόνα για την κοινωνία μας και γι' αυτό θα έλεγα φαίνεται μέσα από τον λειτουργικό αναλφαβητισμό, ο οποίος είναι ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα. Συλλογματάκια, ναι. Πανελλήνιες, σχολείο, φροντιστήριο, σπίτι, το τρίγωνο. Και όσο πλησιάζουν οι Πανελλήνιες, τόσο περισσότερο. Δηλαδή υπάρχουν στιγμές που είσαι μέσα στα νεύρα, θες να σπάσεις τα πάντα, να ξεσπάσεις, να αρχίσεις να φωνάζεις, χωρίς να υπάρχει λόγος. Βάζεις τα κλάματα χωρίς λόγο. Ναι. Στόχος μου είναι μόνο οι πανελλαδικές εξετάσεις. Δηλαδή το φροντιστήριο, το υπερβολικό διάβασμα, γιατί είναι υπερβολικός, ειδικά στην τρίτη ηλικίου, γίνεται μόνο γι' αυτό. Δεν νομίζω ότι το μάθημα που γίνεται, αυτά που διαβάζουμε τώρα, θα μας χρησιμεύσουν για κάτι άλλο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία πως οι μαθητές είναι οι πιο σκληρά εργαζόμενοι στην Ελλάδα. Η ενασχόλησή τους με το αντικείμενό τους, με αυτό που λέγεται σχολείο, διάβασμα κλπ., ξεπερνά κατά πολύ το κλασικό 8ωρο εργασίας ενός εργάτη, για παράδειγμα. 6 ώρες σχολείο, 6 ώρες φροντιστήριο, 6 ώρες διάβασμα. Μένουν λοιπόν 6 ώρες για να φάνε, να μετακινηθούν, να κοιμηθούν, να ξεκουραστούν. 6 ώρες για να συζητήσουν, να έρθουν σε επαφή μεταξύ τους, να ερωτευτούν. Όπως για παράδειγμα τη ζωγραφική, τη μουσική, δεν δίνει τη δυνατότητα αυτή. Και αν τη δίνει, θα τη δίνει επιφανειακά. Δηλαδή, στην πρώτη ηλικία υπάρχουν κάποια μαθήματα εικαστικών και μουσικής, τα οποία ποτέ δεν γίνονται στην ουσία. Δηλαδή, το μόνο που κάνει το σχολείο είναι να κάνει ιστορία, μαθηματικά, φυσική, τίποτα άλλο παραπάνω. Αν κάποιος δεν τα κάνει αυτά καλά, τότε δεν παίρνει βαθμό. Και μπορεί να είναι ταλέντο, έτσι. Ναι, και μπορεί να είναι ταλέντο. Πάρα πολλές φορές έχει τύχει ένας μαθητής που να μην μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του σχολείου, να είναι ταλέντο στη ζωγραφική και να χάνεται. Δεν αναδεικνύεται. Το σχολείο σήμερα αντί να μορφώνει, εξοντώνει. Και αυτό γιατί, όπως σωστά λέτε, υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα ελεύθερου χρόνου. Η διαδρομή σπίτι, σχολείο, φροντιστήριο, σπίτι οδηγεί σε μια κατάσταση πλήξης και ανίας. Γι' αυτό και πολύ σωστά οι μαθητές στις καταλήψεις είχαν βάλει ως σύνθημα ότι θέλουμε να μάθουμε, θέλουμε να ζήσουμε. Ένα άλλο σύνθημά τους έλεγε: δεν είναι τα σχολεία, δεν είναι οι βαθμοί. Εκείνο που μας λείπει είναι η ζωή. Πρόσφατες έρευνες έδειξαν ότι περίπου το 20% των μαθητών έχει ψυχονευρωτικά προβλήματα. Πρέπει επιτέλους να δούμε ως κοινωνία τι θέλουμε. Θέλουμε ανθρώπους, νέους ανθρώπους, ζωντανούς, ζωηρούς, όπου να έχουν τον ελεύθερο χρόνο, όπου να έχουν περιθώρια ελευθερίας, ή θέλουμε, εν πάση περιπτώσει, ψυχονευρωτικά πλάσματα, ρομποτάκια που αναπαράγουν μια ορισμένη γνώση, η οποία είναι καύσιμη ύλη ουσιαστικά και αντιμετωπίζονται οι μαθητές ως καύσιμη ύλη για τις επιχειρήσεις.